Γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε στο Play and Learn, διότι παίζοντας μαθαίνουμε. Σήμερα θα μάθουμε την αλφαβήτα, την ελληνική μας αλφαβήτα. Τι λέτε, πάμε να πούμε το τραγουδάκι. Αλφα, βήτα, γάμα, δέλτα, έψιλον, ζήτα, ήτα, θήτα, γιώτα, κάπα, λάμδα, μήνυ, ομικρόν, πι, ρο, σίγμα, ταφ, υψηλόν, φι, χύψη και ωμέγα, πες την αλφαβήτα, τώρα λες. Τώρα ας πούμε τα γραμματάκια ένα-ένα. Για πάμε. Αλφα, α, όπως αεροπλάνο. Βήτα, βου, όπως βιβλίο. Γάμα, γου, όπως γατούλα. Δέλτα, δου, όπως δέντρο. Έψιλον, όπως ελέφαντας. Ζήτα, ζου, όπως ζεύρα. Ήτα, ι, όπως ήλιος. Θήτα, θου, όπως θρανίο. Γιώτα, ι, όπως υποπόταμος. Κάπα, κ, όπως κούκλα. Λάμδα, λου, όπως λουλούδι. Μη, μου, όπως μολύβι. Νι, νου, όπως ντομάτα. Νου, ντομάτα είναι το νου και το ταφ. Αλλά νου μπορούμε να πούμε νερό, νεράντζι. Ξου, ξι, όπως ξυλόφωνο. Όμικρον, ο, όπως ομπρέλα. Πι, που, όπως παπαγάλος. Ρο, ρου, όπως ρόδι. Σίγμα, σ, όπως σκυλάκι. Ταφ, του, όπως τηλέφωνο. Ήψιλον, ή, όπως υδρόγειος σφαίρα. Φου, φι, φου, όπως φρούτα. Χι, χου, όπως χιονάνθρωπος. Χιόνι, χειμώνας. Ψι, ψου, όπως ψαράκι. Ψου. Και τελευταίο, ποιο γραμματάκι είναι? Το ωμέγα. Ο, όπως ώρα. Τώρα ας πούμε ξανά το τραγουδάκι της αλφαβήτα. Αλφα, βήτα, γάμα, δέλτα, έψιλον, ζήτα, ήτα, θήτα, γιώτα, κάπα, λάμδα, μήνυ, ξι, ομικρόν, πι, ρο, σίγμα, ταφ, υψηλόν, φι, χύψη και ωμέγα, πες την αλφαβήτα, τώρα λες. Αυτά ήταν τα 24 γράμματα της ελληνικής αλφαβήτας. Θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας!